Δούλουζε δούλουσε έλα, βγάζε δούλουσε τη στολή και τη σκουφιά τη ψηλή μ' όλα τα φτερά. Και μια νύχτα με φεγγά την Ελλάδα παναπά με το φουκαρά. Το τσόγια μας το λεβέντι βρίσκει στα βουνά και χαράζει τον αφέλ το λεβέντι το μακαρονά. Ο Τζιάνο, θα τρελαθώ ο Τζιάνο, με τους τσόγιαδες ποιος σου είπε να τα βάλω. Ξεκινά την άλλη μέρα, πά και παλιά σου αέρ από το τσόγια. Θέλει δρόμο και δρομάκι και πήδα στο ποταμάκι, θέλει τη δουλειά. Τα γαλάζια από το τσόγια κι όλο τραστηγού τα λάδια να βρει δουλειά. Γιάννο, έλα το Γιάννο, με του τσόγιαδες ποιος μου είπε να τα βάλω. Δεν έχει άλλο? Όχι. Μπράβο, παραβάκια. Μπράβο. Ωραία. Τώρα ποιο έχουμε? Ποιο θέλετε να πείτε τώρα? Όχι, τώρα θα δούμε το κουτί. Να δούμε πρώτα την παρέλαση λίγο και ύστερα. Εντάξει.